Ακολουθεί το μήνυμα της Κυριακής με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη της Ιεράς Μητροπόλεως Κυθύρων Αντικυθύρων κύριο Σεραφείμ. Δεν θα τρέχουν τα πάντα στα σαν
αγαπητοί μου ακροατές, συμπολίτες μας Κηθήριοι, Αντικηθήριοι και όσοι άλλοι μας ακούτε από τους ραδιοφωνικούς σταθμούς των Κηθήρων, της Πειραϊκής Εκκλησίας και μέσω του διαδικτύου, με τη σύνδεσή σας με την ιστοσελίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Κηθήρων και Αντικηθήρων. Χαίρετε! Η 10η Κυριακή σήμερα των Ευαγγελικών Περικοπών του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά και η Αγία μας Εκκλησία τιμά την Ιερή Μνήμη του Αγίου Αμβροσίου, Επισκόπου Μεδιολάνων, που εκοιμήθη το 397 μετά Χριστόν, και του Αγίου Μάρτυρος Αθηνοδόρου. Στο σημερινό Αποστολικό Ανάγνωσμα, ο Απόστολος Παύλος, γράφοντας τους χριστιανούς της Εφέσου, τους λέγει μεταξύ άλλων και τα εξής. Τα αποδίδουμε στην απλή γλώσσα. «Αδελφοί μου, σκεφτείτε τι ήσασταν στο παρελθόν, πριν γνωρίσετε τον Χριστό. Τόσο πολύ είχε εισχωρήσει μέσα σας ο σκοτισμός της αμαρτίας, ώστε είχατε μεταβληθεί σε σκοτάδι. Τώρα όμως που ενωθήκατε με τον Κύριο, γίνατε φως. Να συμπεριφέρεστε λοιπόν σαν παιδιά του φωτός. Σαν άνθρωποι που όλη τους η ζωή είναι φως και λάμπουν με την αρετή τους. Οφείλετε λοιπόν, αφού ελάβατε το Άγιο Πνεύμα, να έχετε φωτεινή διαγωγή, διότι ο καρπός που παράγει το Άγιο Πνεύμα στις ψυχές των ανθρώπων που φωτίζει φαίνεται εξωτερικά με κάθε είδους εκδηλώσεις καλοσύνης και δικαιοσύνης και ειλικρίνειας. Και να εξετάζετε, να μάθετε τι είναι ευάρεστο στον Κύριο και να μην γίνεστε με την ανοχή σας συγκοινωνή και συνένοχη στα αμαρτωλά σκοτεινά έργα που δεν φέρνουν κανένα ωφέλιμο καρπό. Αντί να τα σκεπάζετε και να τα ανέχεστε, οφείλετε μάλλον να τα ελέγχετε και να τα βγάζετε στο φως, αποδεικνύοντας πόσο ολέθρια είναι. Ο έλεγχος και η διαφώτιση σε αυτή είναι επιβεβλημένη και ωφέλιμη, διότι τα έργα που κάνουν κρυφά οι απίθαρχοι αυτοί άνθρωποι είναι τόσο ισχρά, ώστε και μόνο το να μιλάει κανείς για αυτά φέρνει ντροπή. Με τον έλεγχο όμως τα έργα αυτά που γίνονται κρυφά φανερώνονται. Γίνεται δηλαδή γνωστός ο εσχρός τους χαρακτήρας και οι ολέθριες συνέπειές τους. Και όσοι έχουν καλή διάθεση διορθώνονται. Σταματούν πια να τα κάνουν και εργάζονται στο εξής φανερά. Διότι κάθε τι που δεν φοβάται τον έλεγχο και δεν δυσκολεύεται να φανερωθεί είναι φως. Επειδή λοιπόν πραγματικά με τον έλεγχο επέρχεται διόρθωση στους καλοδιάθετους, γι' αυτό και το Άγιο Πνεύμα χρησιμοποιεί τον έλεγχο και φωνάζει σε κάθε αμαρτωλό με το στόμα των Αγίων Προφητών. «Σήκω επάνω εσύ που κοιμάσαι τον ύπνο της αμαρτίας και αναστήσω από την έκρα και τον θάνατο στον οποίο σε έριξε η αμαρτία και θα σε φωτίσει ο Χριστός». Έχετε δεχθεί και εσείς τον φωτισμό αυτό από τον Χριστό. Λοιπόν, προσέχετε πώς να συμπεριφέρεστε με κάθε ακρίβεια, όχι σαν άσοφοι και ασύνετοι, αλλά σοφοί και συνετοί. Να αξιοποιείτε πνευματικά κάθε ευκαιρία και να την αρπάζετε αμέσως. Έτσι θα φαίνεται η σύνεση και η σοφία σας. Δεν πρέπει να χάνετε καμία ευκαιρία, διότι εξαιτίας του κακού που επικρατεί οι ημέρες είναι γεμάτες πονηρίες και σκάνδαλα και γι' αυτό ενώ οι ευκαιρίες για το καλό είναι σπανιότερες, οι αφορμές για το κακό είναι πολύ περισσότερες. Γι' αυτό το λόγο προσέχετε να μην γίνεστε ανόητοι, αλλά να εξετάζετε και να κατανοείτε σε κάθε περίπτωση ποιο είναι το θέλημα του Κυρίου. Και έτσι, αν το εφαρμόζετε αυτό στη ζωή σας, θα γίνεστε πράγματι σοφοί και συνετοί. Και μη μεθάτε με κρασί. Στη μέθη υπάρχει διαφθορά και ασωτεία, αλλά να γεμίζετε μέσα σας με το Άγιο Πνεύμα. Και τότε ο θείος ενθουσιασμός που θα γεμίζει τις καρδιές σας θα εξωτερικεύεται και θα λέτε μεταξύ σας ψαλμούς και ύμνους και οδές πνευματικές. Θα υμνείτε και θα ψάλετε στον Κύριο
όχι μόνο με το στόμα σας, αλλά και με την καρδιά σας, που θα αισθάνετε και θα συμμετέχει σε αυτά που ψάλετε. Να κάνουμε, φίλοι μου ακροατές, ένα μουσικό διάλειμμα με εκκλησιαστικούς ύμνους και αμέσως θα συνεχίσουμε την εκπομπή μας. Συνεχίζουμε, αγαπητοί μου ακροατές, την εβδομαδιαία μας εκπομπή «Το μήνυμα της Κυριακής» που εκπέμπεται από τους ραδιοφωνικούς σταθμούς των Κυθήρων της Πειραϊκής Εκκλησίας και μέσω του διαδικτύου
από το Παναγίο Σκέπα στο νησί της Μυρτιδιώτισσας. Μιλήσαμε μέχρι τώρα με αφορμή το σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα για την απάρνηση του σκότους της αμαρτίας και των σκοτεινών της έργων και για την όδευση του φωτεινού δρόμου της χριστιανικής ζωής. Οι χριστιανοί είναι τέκνα φωτός και μέσα στο Άγιο Φως των θείων εντολών πρέπει να βαδίζουμε. Απαρνούμενοι την αμαρτία, κάνουμε το θέλημα του Κυρίου, το αγαθόν και ευάρεστον και τέλειον. Αντί να παρασυρώμαστε από την εινοποσία και τη μέθη, να γεμίζουμε την ύπαρξή μας με το Άγιο Πνεύμα. Και έτσι, μέσα σε ατμόσφαιρα πνευματικής χαράς και αγαλίασης, να υμνούμε και να δοξάζουμε τον Κύριο. Στη συνέχεια θα παραθέσουμε το Ιερό Συναξάρι του εορταζομένου σήμερα Αγίου Αμβροσίου Επισκόπου Μεδιολάνων, ο οποίος υπήρξε τέκνον φωτός και ένας φωτεινός και ανδρείος επίσκοπος, ο οποίος δεν εδίστασε να ελέγξει τον αυτοκράτορα για τη σκληρή διαταγή του να θανατωθεί πλήθος ανθρώπων στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα πολλών αθώων. Ας ακούσουμε το Ιερό Συναξάρι του Αγίου Αμβροσίου. Πυρσός που ακτινοβολεί άκτιστο φως είναι ο εναγίης πατήρ ημών Αμβρόσιος, το όνομα του οποίου υπενθυμίζει τη θεϊκή Αθανασία. Ήταν γόνος αρχοντικής και ισχυρής οικογένειας Ρωμαίων που είχαν ασπαστεί τον χριστιανισμό. Γεννήθηκε το 339 στα Τρέβυρα, σημερινό Τρίερ, στη Γερμανία, όπου ο πατέρας του κατήχε το υψηλό αξίωμα του επάρχου της Γαλατίας. Μετά το θάνατο του πατέρα του, η μητέρα του επέστρεψε στη Ρώμη μαζί με τα τρία ανήλικα παιδιά της, τον Αμβρόσιο, την Μαρκελίνα και τον Σάτυρο, που επρόκειτο να τιμηθούν και τα τρία ως Άγιοι της Εκκλησίας αργότερα. Μια ημέρα, όταν ο Αμβρόσιος ήταν ακόμη βρέφος στην κούνια του, ένας μήνος μέλισσες τον τριγύρισε και μπήκε μέσα στο στόμα του πριν ανεβεί στον ουρανό, προλέγοντας την ουράνια εφράδιά του. Ο νεαρός Αμβρόσιος διδάχθηκε από τους καλύτερους διδασκάλους και απέκτησε λαμπρή μόρφωση. Είχε ιδιαίτερη επίδοση στις επιστήμες, αλλά όλοι τον θαύμαζαν κυρίως για τα ρητορικά του χαρίσματα. Μόλις ολοκλήρωσε τις νομικές σπουδές του, ο αυτοκράτορας Ουαλεντινιανός ο πρώτος τον διόρισε διοικητή της επαρχίας της Λιγουρίας Εμιλίας, που είχε πρωτεύουσα τα Μεδιόλανα, το σημερινό Μιλάνο. Αυτό έγινε το 370 μετά Χριστόν. Ο έπαρχος πρόβος του είπε τότε να διοικείς σαν επίσκοπος μάλλον παρά σαν δικαστής. Επρόκειτο για παρένεση που απλά τόνιζε την ανάγκη συμπόνιας και φιλανθρωπίας στην άσκηση της εξουσίας. Αποδείχθηκε όμως προφητική. Πράγματι, με τη φρόνηση και τις αρετές του, ο νεαρός Αμβρόσιος γρήγορα κέρδισε την εμπιστοσύνη και την αναγνώριση του λαού. Την εποχή εκείνη, παρά τους μακροχρόνιους αγώνες μετά την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο της Νικαίας που έγινε το 325, η αίρεση του Αρίου ήταν ακόμη ισχυρή και διαιρούσε σκληρά την Εκκλησία, κυρίως στην Ανατολή, όπου είχε την υποστήριξη του νέου αυτοκράτορα Ουάλι. Μετά το θάνατο του Αριανού Επισκόπου Μεδιολάνων Αυξεντίου, έγινε συνέλευση στον καθεδρικό ναό για να εκλεγεί νέος επίσκοπος, αλλά ο κόσμος είχε χωριστεί σε δύο παρατάξεις, τους Ορθοδόξους και τους Αριανούς, και δεν υπήρχε δυνατότητα συμφωνίας. Κάλεσαν τότε τον Αμβρόσιο να μεσολαβήσει ώστε να ηρεμήσουν τα πνεύματα και να σταματήσουν οι ταραχές. Ο λόγος του διοικητή, η πραότητα, η πειθό και το ειρηνοποιό πνεύμα του προκάλεσαν τόση εντύπωση ώστε ξαφνικά όλοι οι πιστοί με ένα στόμα επανέλαβαν την κραυγή ενός παιδιού που φώναξε «Αμβρόσιος επίσκοπος». Εξεπλάγη και φοβήθηκε ο Αμβρόσιος και πρόβαλε αντίρρηση ότι ήταν ακόμη κατηχούμενος. Ήταν διαδεδομένη τότε η συνήθεια να καθυστερεί το Άγιο Βάπτισμα ώστε να μην κυλιδωθεί από κατοπινά αμαρτήματα, και κατέφυγε στο ανάκτορό του
ακολουθούμενος από το πλήθος που επαναλάμβανε την ίδια κραυγή. Τη νύχτα ο Αμβρόσιος πήρε το άλογό του και προσπάθησε να φύγει. Έχασε όμως το δρόμο του και τα χαράματα ξαναβρέθηκε εκεί που είχε ξεκινήσει. Προσπάθησε να αποφύγει το αξίωμα συντάσσοντας μια επιστολή προς τον Αυτοκράτορα. Εκείνος όμως, αν και γενικά αδιάφορος ως προς τα εκκλησιαστικά, υποστήριξε ένθερμα την εκλογή του Αμβροσίου. Υποτάχθηκε τέλος ο Αμβρόσιος στη βούληση του Θεού και σε ηλικία 34 ετών ο εξαίρετος ρήτορας και ικανός κρατικός λειτουργός χειροτονήθηκε επίσκοπος 8 μόλις ημέρες μετά το βάπτισμά του προς ικανοποίηση και των δύο παρατάξεων. Αυτό έγινε σε 7 Δεκεμβρίου του 374. Ο Αμβρόσιος αφοσιώθηκε ολοκληρωτικά στο ουράνιο λειτουργήμά του, αποποιήθηκε όλα του τα πλούτη και υπάρχοντα και απέρριψε κάθε ειδονή. Μοίρασε τα χρήματά του στους φτωχούς και δώρισε τα απέραντα κτήματά του στην εκκλησία. Δεν κράτησε τίποτε για τον εαυτό του. Περνούσε σχεδόν όλη την εβδομάδα σε αυστηρότατη νηστεία, αφιέρωνε τις νύχτες στην προσευχή και στη μελέτη της Αγίας Γραφής και των Αγίων Πατέρων, ενώ την ημέρα ασχολείτο με τις υποθέσεις της Εκκλησίας και με την καθοδήγηση του πνευματικού ποιμνίου του. Με την καθοδήγηση του ιερέα Συμπλικιανού απέκτησε βαθιά γνώση της φιλοσοφίας και των Ελλήνων Πατέρων και ανέλαβε την υπεράσπιση της Ορθοδοξίας με τέτοιο ζήλο που έφερε σε αμηχανία τους Αριανούς, οι οποίοι είχαν συμφωνήσει στην εκλογή του μετριοπαθούς επάρχου, ευελπιστώντας ότι θα τον έκαναν υποχείριό τους. Στα συγγράμματά του και στις ομιλίες, ο Άγιος Αμβρόσιος απεδείχθη επί 25 ολόκληρα χρόνια ο πλέον ακατάβλητος υπέρμαχος της Ορθοδοξίας στη Δύση μετά τον Άγιο Ιλάριο, ανέδειξε τα μεδιόλανα όπου από το 381 και εξής διέμενε ο Αυτοκράτορας της Δυτικής Αυτοκρατορίας Μητροπολιτικό Κέντρο, όπου λαμβάνονταν αποφάσεις για όλες τις εκκλησιαστικές υποθέσεις των επισκοπικών περιφερειών της Ιταλίας, της Πανωνίας που είναι η σημερινή Ουγγαρία, Δακίας που είναι η σημερινή Ρουμανία και Μακεδονίας. Με σθένος αντιτάχθηκε στην Αυτοκράτηρα Ιουστίνα και στο περιβάλλον του νεαρού διαδόχου Ουαλεντινιανού του Δευτέρου που είχαν ασπαστεί την αίρεση του Αρίου και κατόρθωσε να αποκτήσει την εμπιστοσύνη του Αυτοκράτορα της Δύσης, Γρατιανού, χάρη στην υποστήριξη του οποίου συγκάλεσε την Σύνοδο του Συρμίου τον Ιούλιο του 378, η οποία εξέδωσε διατάγματα που απαγόρευαν τον αριανισμό. Μετά το θάνατο του Ουάλη το 379 ανήλθε στο θρόνο της Ανατολικής Αυτοκρατορίας ο Ευλαβής Θεοδόσιος, ο οποίος έτρεφε μεγάλη αγάπη και σεβασμό για το πρόσωπο του Σεπτού Ιεράρχη. Βαθύτατα ορθόδοξος, ο νέος Αυτοκράτορας συγκάλεσε την Μεγάλη και Αγία Σύνοδο της Κωνσταντινούπολεως, την Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο, τον Ιούλιο του 381, ενώ ο Γρατιανός, ακολουθώντας την Συμβουλή του Αμβροσίου, συγκάλεσε την Σύνοδο της Ακουηλίας που σφράγισε το τέλος του αριανισμού στη Δύση. Ωστόσο, οι φιλίες του αυτές με τους δυνατούς του κόσμου δεν έκαναν τον Άγιο Αμβρόσιο να παραβλέπει την αρχή της ανεξαρτησίας της Εκκλησίας από την κοσμική εξουσία. Παρακινούμενος από την αριανόφρονα μητέρα του Ιουστίνα, ο νεαρός Ουαλεντινιανός ο δεύτερος διέταξε τον Ιεράρχη να παραδώσει την εκκλησία του. «Πηγαίνετε, πέστε εις τον Κύριόν μας, τον Αυτοκράτορα», είπε ο Αμβρόσιος στους απεσταλμένους του βασιλιά, «ότι ο επίσκοπος ποτέ δεν παραδίδει το ναό του Κυρίου». Κλείστηκε στο ναό μαζί με πολύ κόσμο αποφασισμένο να πεθάνει μαζί με τον ποιμενάρχη του.
με μόνο όπλο το φλογερό κήρυγμα του Επισκόπου, της Ψαλμαδίας και τους ύμνους από την Κυριακή των Βαΐων μέχρι τη Μεγάλη Πέμπτη. Αντιστάθηκαν στους στρατιώτες του Αυτοκράτορα που είχαν κυκλώσει το ναό. Οικείος των ισχυρών του κόσμου, ο Άγιος Αμβρόσιος, έδειχνε την πατρική στοργή του ακόμα και προς τον ελαχιστότερο των πιστών. Όταν κάποιος αμαρτωλός πήγαινε να εξομολογηθεί, τον αγκάλιαζε και τον έλωζε με τα δάκρυά του. Διάπειρος υπέρμαχος της πίστεως, απέσπασε πολλούς ιδωλολάτρες από το ζόφο της πλάνης και τους κατήχησε στα μυστήρια του χριστιανισμού, είτε με δημόσιες ομιλίες, είτε με κατηδίαν συζητήσεις. Ο πλέον ονομαστός μαθητής του ήταν ο ιερός Αυγουστίνος, ο οποίος χάρη στον επίσκοπο Μεδιολάνων μεταστράφηκε από τον μανιχαϊσμό, προσήλθε στην Εκκλησία του Χριστού και διέλαμψε υπηρετώντας την. Χάρη στον Άγιο Αμβρόσιο, η βασίλισσα των Μακρομάνων, ενός γερμανικού φίλου, βαπτίστηκε και έφερε στην Αγία και αληθινή πίστη τους υπηκόους της. Παρά τις πολυσχηδείς δραστηριότητές του, ο μέγας αυτός ποιμενάρχης βρήκε τον χρόνο να συντάξει πολλά συγγράμματα, ερμηνευτικής και ηθικής κυρίως φύσεως, που αντανακλούν την ευρύτατη μόρφωσή του στα ιερά γράμματα και στην θύραθεν παιδεία και που συνέβαλαν τα μέγιστα στην διάδοση των δογμάτων των Ελλήνων πατέρων της Εκκλησίας στη Δύση. Πέρα από το ρητορικό έργο του, ο Άγιος Αμβρόσιος συνέθεσε εξαίρετους λειτουργικούς ύμνους που προορίζονταν να ψάλλονται από το εκκλησίασμα σε δύο αντιφωνικούς χορούς και οι οποίοι επί πολλούς αιώνες αποτέλεσαν το λειτουργικό πλούτο της Δυτικής Εκκλησίας. Ο Άγιος Αμβρόσιος εκοιμήθη ειρηνικά εν Κυρίω στις 4 Απριλίου του 397, χαράματα του Μεγάλου Σαββάτου, δύο χρόνια μετά την εκδημία του Αυτοκράτορα, φίλου και μαθητή του Θεοδοσίου, στην κηδεία του οποίου εκφώνησε τον επικίδιο λόγο. Το σχήνομά του κατατέθηκε και φυλάσσεται μέχρι σήμερα στον Καθεδρικό Ναό του Μιλάνου. Καιρός, φίλοι μου ακροατές, να κάνουμε ένα ακόμη μουσικό διάλειμμα με εκκλησιαστικούς ύμνους και αμέσως θα συνεχίσουμε την εκπομπή μας.
αγαπητοί μου ακροατές, συμπολίτες μας Κηθήρη, Αντικηθήρη και όσοι άλλοι μας ακούτε από τους ραδιοφωνικούς σταθμούς των Κηθήρων της Πειραϊκής Εκκλησίας και μέσω του διαδικτύου, συνεχίζουμε την καθιερωμένη εκπομπή μας «Το μήνυμα της Κυριακής» από το νησί της Μυρτιδιώτισσας. Μέχρι στιγμής είπαμε, με αφορμή το σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα, για την απάρνηση του σκότους της αμαρτίας και των σκοτεινών της έργων, για την όδευση του φωτεινού δρόμου της πνευματικής εν Χριστώ ζωής και την άσκηση των χριστιανικών αρετών, για την αποφυγή της μέθης αλλά και για το γέμισμα της υπάρξεώς μας από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Ακόμη παρουσιάσαμε τον βίο και τη θεάρεστη πολιτεία και δράση του Αγίου Επισκόπου Μεδιολάνων Αμβροσίου που εορτάζει σήμερα. Στη συνέχεια θα παραθέσουμε την διήγηση του περιστατικού που ο Άγιος Αμβρόσιος ήλεγξε και επετίμησε την δελειρή απόφαση και πράξη του αυτοκράτορα Μεγάλου Θεοδοσίου για τον σφαγιασμό 7.000 αθώων, μεταξύ των οποίων και αθώοι ήσαν μέσα άνθρωποι, που εξέδωσε επάνω στο θυμό του. Νικητής στον πόλεμο εναντίον του δολίου αυτοκράτορα Μαξίμου, ο Μέγας Θεοδόσιος εισέβαλε το 388 στη Βόρειο Ιταλία και έφτασε στα Μεδιόλανα, το σημερινό Μιλάνο. Συναντήθηκε εκεί με τον Άγιο Επίσκοπο της πόλεως Αμβρόσιο. Ο αυτοκράτορας σεβάστηκε τον Επίσκοπο και ο Επίσκοπος τίμησε τον ένδοξο και ευσεβή αυτοκράτορα. Ο Μέγας Θεοδόσιος έμεινε στα Μεδιόλανα μέχρι τον Μάιο του 389. Στο διάστημα αυτό συνέβη ένα γεγονός που υποχρέωσε τον Άγιο Αμβρόσιο να επιδείξει το μεγαλείο και το κύρος της Εκκλησίας απέναντι στην αυτοκρατορική εξουσία. Ο λαός της Θεσσαλονίκης ζήτησε την αποφυλάκηση κάποιου ηνιόχου, ο οποίος είχε διαπράξει έγκλημα. Το αίτημα όμως δεν έγινε δεκτό από τις τοπικές αρχές. Επανεστάτησαν τότε οι Θεσσαλονικείς και σκότωσαν τον αρχιστράτηγο Βουθερίκο και πολλούς άλλους αξιωματικούς. Σαν να μην έφτανε αυτό, έσυραν εξευτελιστικά τα πτώματά τους στους δρόμους. Ο Μέγας Θεοδόσιος το έμαθε και εξοργίστηκε. Σκέφτηκε να τους τιμωρήσει παραδειγματικά. Ο Άγιος Αμβρόσιος τον παρακάλεσε τότε να μην αποφασίσει τίποτε μέσα στην έξαψη του θυμού και προπαντός να μην τιμωρηθούν αθώοι μαζί με τους ενόχους. Εκείνος το υποσχέθηκε στον Επίσκοπο. Τον πλησίασαν όμως οι άρχοντες και του επισήμαναν ότι επειδή το έγκλημα έγινε από χιλιάδες λαού, μια λεπτομερής ανάκριση θα ήταν χρονοβόρα και θα ματέωνε τελικά την τιμωρία. Αυτό θα ήταν κακό παράδειγμα και θα κινδύνευε η δημόσια τάξη σε ολόκληρη την απέραντη αυτοκρατορία. Ο Μέγας Θεοδόσιος δέχτηκε την άποψή τους και υπολογίζοντας ότι μια ελαφρότερη τιμωρία δεν θα ικανοποιούσε τους αξιωματικούς, διέταξε τη σφαγή του λαού της Θεσσαλονίκης μέσα στον υπόδρομο της πόλεως. Οι άρχοντες λοιπόν προσκάλεσαν το λαό δήθεν για αγώνες. Όταν όμως γέμισε ο υπόδρομος, όρμησαν ξυφύρις, στρατιώτες και θανάτωσαν 7.000 ψυχές. Η θλιβερή είδηση έφτασε στα Μεδιόλανα και βύθισε σε λύπη τον Άγιο Αμβρόσιο. Απέφυγε να συναντήσει τον αυτοκράτορα, αλλά του έστειλε μια επιστολή στην οποία διεκτραγωδούσε το τρομερό του έγκλημα και τον προσκαλούσε σε βαθιά μετάνοια. Του δήλωνε μάλιστα πως αν τολμούσε να εκκλησιαστεί αμετανόητος και ασυγχώρητος, ο ίδιος δεν θα λειτουργούσε. Ο Μέγας Θεοδόσιος ταράχτηκε. Του ήταν αδιανόητο να μην παρευρεθεί την Κυριακή στη Θεία Λειτουργία. Έπειτα σκεπτόταν πως αν δεν τιμωρούσε παραδειγματικά τους Θεσσαλονικείς, θα αντιμετώπιζε μύρια δυσμενή επακόλουθα στη διοίκηση του κράτους. Δεν συμφωνούσε επομένως με τις παρατηρήσεις του Επισκόπου. Αποφάσισε λοιπόν να πάει στο Μητροπολιτικό Ναό αμετανόητος. Ο Άγιος Αμβρόσιος όμως αγρυπνούσε. Μόλις πληροφορήθηκε ότι ο αυτοκράτορ έρχεται στο ναό, σπέβδει
τον συναντά στα πρόθυρα και του απαγορεύει την είσοδο. Φαίνεται, βασιλιά μου, ότι δεν έχεις καταλάβει το μέγεθος του εγκλήματος που διέπραξες. Ίσως η εξουσία σου δεν σ' αφήνει να το νιώσεις. Μάθε ότι η εξουσία αυτή είναι μάταιη και εφήμερη. Ένας είναι ο αιώνιος Κύριος και Δεσπότης όλων, ο κτίστης και δημιουργός. Πώς θα απλώσεις τα χέρια σου που στάζουν το αίμα τόσων αδικοσκοτωμένων και θα δεχθείς το Άγιο Σώμα του Δεσπότου Χριστού? Πώς θα λάβεις στο στόμα σου το τίμιο αίμα αφού τόσο αίμα έχεις παράνομα? Φύγε λοιπόν και μην επιδεινώνεις με μια δεύτερη παρανομία την πρώτη φρικτή σου πράξη. Ο Μέγας Θεοδόσιος στην κρίσιμη αυτή στιγμή φάνηκε αντάξιος του εαυτού του, ενώ θα μπορούσε να αντιδράσει δυναμικά και να αναστηλώσει το βασιλικό του μεγαλείο στη δημόσια επισκοπική επιτίμηση και προσβολή, την υπέμενε αγώνιστα. Υπενθύμησε μόνο στον Άγιο Αμβρόσιο ότι και ο Δαβίδ έσφαλε και υπέπεσε σε μοιχεία και σε φόνο. Τότε ο εύστροφος επίσκοπος του απάντησε: «Καθώς λοιπόν μιμήθηκες τον Δαβίδ στην αμαρτία, να τον μιμηθείς και στη μετάνοια». Ο Αυτοκράτορας βρήκε συνετή αυτή την συμβουλή. Έκανε μεταβολή και αποχώρησε. Μετανόησε ειλικρινά και αξιώθηκε να κοινωνήσει αρκετούς μήνες αργότερα στην εορτή των Χριστουγέννων. Αγαπητοί μου ακροατές, έπειτα από τα όσα ακούσαμε από τον Απόστολο Παύλο για την απάρνηση της σκοτεινής ζωής της αμαρτίας και την επιλογή της φωτεινής χριστιανικής ζωής με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, ύστερα από την παρουσίαση της φωτεινής και πνευματικής ζωής του Αγίου Αμβροσίου Επισκόπου Μεδιολάνων και μετά από τον δρυμή έλεγχο, την επιτίμηση και την θεραπεία της δελειρής πράξεως της σφαγής χιλιάδων αθώων ανθρώπων που προσέφερε με την μετάνοια στον αμαρτήσαντα βαρέως αυτοκράτορα ο Άγιος Αμβρόσιος, το μήνυμα της σημερινής Κυριακής είναι να βαδίζουμε με τη δική μας προαίρεση και επιλογή και όχι με τη βία και τον πειθαρχικισμό το φωτεινό δρόμο της χριστιανικής ζωής, της μετάνοιας, και να είναι με τη βοήθεια και τη χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού γεμάτη η ζωή μας από την παρουσία μέσα μας του Παναγίου Πνεύματος. Χαίρετε αγαπητοί μου ακροατές. Καλή συνέχεια της Αγίας Τεσσαρακοστής των Χριστουγέννων.
Amen.